Πού πας, για ύπνο? Έκανα μισά. Να ξεκουραστώ έτσι. Πάμε πάνω λες. Εγώ θα πάω πάνω. Δεν θα φας. Εδώ θα πάω για φαΐ. Σε καμιά ώρα. Τι ώρα κλείνει? Θα κάνει μία μισή. 2. 2,5 ώρα. 3 ώρα θα φτάσουμε για 3,5. Δεν είναι δουλειά. Εσύ δεν θα πας για ύπνο? Κοντινό θέλω. Για άλλο ύπνο. Να σου πω και πώς θα το βγάλεις στο ταξίδι. Το βγάλαμε. Εσύ μικρέ? Τι να κάνω εγώ. Εγώ Τι- κοιμήθηκα. Κοιμήθηκα εγώ. Πολύ. Αβέρτα. Ωραία. Εσύ για πες καμιά παροιμία, πώς την έλεγες? Τώρα είναι αργά. Ξέχασα. Θα πάρουμε τα τέτοια να πούμε πώς τους λέτε. Κομπλάρω μπροστά στην κάμερα. Πήρ, γυνή και θάλασσα. Πήγαινε και θάλασσα, δεν έχει τίποτα. Για τη θάλασσα φοβάσαι? Εγώ όλα τα φοβάμαι. Για τη φωτιά, για τη γυναίκα και τη θάλασσα. Εσύ μας τώρα τι λες? Τι να πω. Πες κάτι. Τα είπαν όλα οι άλλοι.